Αντένα 972, εδώ είμαστε, κεντρικό αναλυτικό μαγκαζίνο. Βαδίζουμε σιγά σιγά προς το τέλος του δελτίου μας, του μεσημβρινού κυριακάτικου δελτίου. Ένα δελτίο το οποίο το έχουμε πει πολλές φορές, το έχουμε ονειρευτεί να είναι έτσι πιο χαλαρό, να είναι πιο άνετο, αλλά πάντοτε η επικαιρότητα δεν συμφωνεί με τις δικές μας προθέσεις. Να κλείσουμε το δελτίο έτσι πολιτικά, χαλαρά πολιτικά, αλλά θέλω να ελπίζω και χρήσιμα πολιτικά, να υποδεχτούμε μια κυρία της Νέας Δημοκρατίας, την γραμματέα γυναικείων θεμάτων, την κυρία Κατερίνα Παπακώστα. Είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλό μεσημέρι, κυρία Παπακώστα. Καλό μεσημέρι, κύριε Λασκαράτη. Καλή Κυριακή σε όλες και Κυριακή. σε όλους. Σας ακούν και είναι αρκετοί και αρκετές, νομίζω. Να είστε καλά. Ο σκοπός λοιπόν είναι αυτοί οι αρκετοί και οι αρκετές που μας ακούνε να βγάλουν ένα συμπέρασμα. Ζάπιο 2, πολύ κοντά χρονικά με τη σημερινή ημέρα. Μόλις την Πέμπτη ο πρόεδρος του κόμματός σας παρουσίασε τις προτάσεις οι οποίες από τον επιχειρηματικό κόσμο έγιναν δεκτές, μπορώ να πω, με ιδιαίτερη θέρμη από τα κόμματα της αντιπολίτευσης, ή μάλλον που αντιπολιτεύονται τις δικές σας προτάσεις, να το πούμε έτσι, από την κυβέρνηση και από τα μικρότερα κόμματα της αντιπολίτευσης, με κάποια επιφύλαξη, αλλά και με συγκρατημένη, θα λέγαμε, κριτική. Αυτό είναι αλήθεια. Θέλω λίγο να μου πείτε τι έχετε εισπράξει εσείς αυτές τις λίγες ώρες που έχουν περάσει, γιατί θα ακολουθήσουν πολλές περισσότερες, που το πρόγραμμα θα δοκιμαστεί, θα κριθεί, θα συζητηθεί και ή θα εφαρμοστεί σε έναν βαθμό ή θα χαθεί. Ναι, κύριε Λασκαράτε, πρέπει να σας πω ότι ο απόϊχος από την συνέντευξη του Ζαπίου, το Ζάπιο 2 όπως ονομάστηκε, στην κοινωνία, γιατί εκεί μας αφορά, εκεί μας ενδιαφέρει η κοινωνία, είναι καταρχάς, πρέπει να σας πω, θετικός. Και είναι θετικός με την εξής έννοια, διότι είδανε για πρώτη φορά, αυτό νομίζω το ομολόγησαν οι πάντες, δεν το αμφισβητεί κανείς, ακόμη και ο πλέον, αν θέλετε, δύσπιστος, και από τα πολιτικά κόμματα δεν αμφισβητήθηκε αυτό, ότι είναι πρώτη φορά που αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης και κόμμα αξιωματικής αντιπολίτευσης παρουσιάζει μία πρόταση κοστολογημένη και ρεαλιστική. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι ότι πράγματι, όπως είπατε, η επιχειρηματικότητα η οποία είχε ενοχοποιηθεί στην Ελλάδα, κακώς, διότι είναι μια τεράστια πηγή ανάπτυξης η επιχειρηματικότητα και ειδικότερα η μικρομεσαία επιχείρηση, πρέπει να σας πω ότι πανηγύρισε με τα μέτρα αυτά. Και επίσης πρέπει να σας πω από την επαφή μου με την κοινωνία, στη γειτονιά μου, στις κοινωνικές μου επαφές, στις πολιτικές μου ομιλίες, αυτό που εισέπραξε ο κόσμος, ο πολίτης, είναι ότι επιτέλους οι μικροί και οι αδύναμοι, οι οποίοι ισοπεδώθηκαν και λανθασμένα ισοπεδώθηκαν και το παραδέχονται οι πάντες τώρα και απ' έξω και μέσα στην χώρα μας, πρωτοκλασσάτα στελέχη της κυβέρνησης, κύριε Λασκαράτη, ο κύριος Βενιζέλος, ο κύριος Ρέπας, ο κύριος Παπουτσής, μόνο ο κύριος Πεταλωτής παριστάνει ότι είναι εκπρόσωπος τύπου σε άλλη χώρα. Αντιλαμβάνονται οι μάζες της κοινωνίας, οι πολίτες, οι αδύναμοι, ότι ο Αντώνης ο Σαμαράς στο πρόγραμμα που παρουσίασε του στηρίζει με τις προτάσεις του, διότι είπαμε δεν θα πειράξουμε καμία σύνταξη, αντίθετα θα ενισχύσουμε τους μικρούς και ιδιαίτερα εκείνους των 700 ευρώ οι οποίοι εφήγησαν βάναυσα. Η αλήθεια είναι, κυρία Παπακώστα, βεβαίως, ότι ένα πρόγραμμα πέραν της παρουσίασής του πρέπει να γνωστοποιηθεί, να εξωτερικευθεί, να το μάθει η κοινωνία και αν το ασπαστεί, αν το αποδεχθεί, να εφαρμοστεί. Αυτό για να το πετύχει η Νέα Δημοκρατία, να εφαρμοστούν δηλαδή κάποιες από τις προτάσεις ή όλες οι προτάσεις, γιατί ο πρόεδρος σας λέει ότι πρέπει συνολικά τα 7 βήματα της επανεκκίνησης να εφαρμοστούν, θα πρέπει να γίνει μια πολύ καλή συζήτηση με την κυβέρνηση, γιατί η χώρα, ο τόπος, έχει κυβέρνηση που δεν συμφωνεί με το σύνολο των δικών σας προτάσεων. Κύριε Λασκαράτε, πρέπει να σας πω το εξής, ότι σε αυτά τα 7 βήματα που είπατε, που είναι η λεγόμενη επανεκκίνηση που προτείνει ο Αντώνης ο Σαμαράς στην ελληνική κοινωνία για να την ακούσει αυτή την πρόταση, να την αφομοιώσει στη δημόσια συζήτηση τώρα που έχει μπει πια με πολύ μεγάλη δυναμική, θεωρούμε ότι είναι και η πρόταση, πιστεύουμε ότι είναι και η
πρόταση που θα βγάλει την Ελλάδα από την οικονομική κρίση. Τώρα, όσον αφορά στην κυβέρνηση που είπατε, χλιαρές ήταν οι αντιδράσεις, να μου επιτρέψετε να πω. Εγώ βλέπω από την πλευρά της κυβέρνησης ότι η ηγετική ομάδα περί τον κύριο Παπανδρέου, τον κύριο Πρωθυπουργό της χώρας, καλοβλέπει τις προτάσεις της Νέας Δημοκρατίας, διότι είναι και οι μόνες, κύριε Λασκαράτε, οι οποίες μπορούν να βγάλουν με ασφάλεια την Ελλάδα από την οικονομική κρίση. Δεν νομίζω ότι έχει πει κανείς ότι πρέπει να εφαρμοστούν και τα 7 βήματα έτσι όπως τα παρουσίασε ο Αντώνης ο Σαμαράς όμως, κυρία Παπακώστα. Και αυτό το οποίο λέω εγώ είναι ότι ο Αντώνης ο Σαμαράς είπε ότι και ποιος τους έχει πει ότι εμείς πρέπει να συνενέσουμε στην πολιτική. Από την άλλη πλευρά θα μπορούσε να πει κανείς και ποιος έχει πει στην αξιωματική αντιπολίτευση ότι πρέπει εμείς να παρακαλέσουμε για να μας πείσει για το πρόγραμμά της. Μήπως λοιπόν θα έπρεπε το επιτελείο του Προέδρου σας να κάνει περισσότερες κρούσεις προς το κυβερνητικό επιτελείο, αφού πράγματι θεωρεί ότι αυτή είναι η λύση εξόδου από την κρίση? Θα σας έλεγα το εξής, και καλά κάνετε που το φύγετε και με προλάβατε σε αυτό, ότι πραγματικά ο Αντώνης ο Σαμαράς είπε κάτι το οποίο νομίζω αποδέχεται η συντριπτική πλειοψηφία της ελληνικής κοινωνίας. Είπε ότι δεν με υποχρεώνει κανείς και δεν προκύπτει αυτή η υποχρέωσή μου από πουθενά να προσχωρήσω στο λάθος. Αντίθετα, για το καλό του τόπου, εφόσον η πρότασή μας είναι σωστή και είναι κοστολογημένη και ρεαλιστική, ας έρθουν εκείνοι να προσχωρήσουν σε μια πρόταση, η οποία, κύριε Λασκαράτε, εάν δεν εφαρμοστεί και με τα 7 βήματα τα οποία προτείναμε δημόσια στο Ζάπιο, δεν θα αποδώσει. Η δε κυβέρνηση, έχω την αίσθηση ότι θα πρέπει κατά μέρος να αφήσει τους εγωισμούς. Νομίζω ότι πολιτικά είναι πολύ πιο, αν θέλετε, μεγαλόψυχο για το καλό του τόπου, διότι αυτό νομίζω ότι μας αφορά όλους, και τον Πρωθυπουργό και την κυβέρνηση και τα πολιτικά κόμματα στο σύνολό τους και την ελληνική κοινωνία ακόμη παραπάνω. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ποιος έχει εκείνο το μείγμα της πολιτικής που μπορεί τούτη την ώρα να βοηθήσει την πατρίδα, που μπορεί να βοηθήσει τις Ελληνίδες και τους Έλληνες. Εφόσον το έχει η Νέα Δημοκρατία, μη θεωρήσετε και μη θεωρήσει η κυβέρνηση, θα είναι λανθασμένη η πολιτική της εκτίμηση, ότι θα της προκαλέσει ζημία και βλάβη αν προσχωρήσει. Ακόμα όμως και αν η Νέα Δημοκρατία, ότι ενδιαφέρεται για τον τόπο. Κυρία Παπακώστα, ακόμα και αν η Νέα Δημοκρατία έχει πράγματι στα χέρια της τη λύση για την όχι ανώδυνη, αλλά εν πάση περιπτώσει για την εφικτή έξοδο της χώρας από την κρίση. Χωρίς να βραχούμε δεν γίνεται τίποτα, κύριε Λασκαράτε. Θα βραχούμε. Αυρόχης πως δεν γίνεται τίποτα πράγματι, κυρία Παπακώστα. Ωστόσο, πρέπει να πείσει όχι μόνο την ελληνική κοινωνία, αλλά πρέπει να πείσει και την Τρόικα, που σε μεγάλο βαθμό, να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάκτυλό μας, καθορίζει τις αποφάσεις. Και εδώ βλέπουμε την αξιωματική αντιπολίτευση να συναντάται με την Τρόικα για μια ακόμη φορά, να δέχεται δηλαδή ως συνομιλητή της, επίσημο συνομιλητή της στην Τρόικα, αλλά να μην αποκαλύπτει στον ελληνικό λαό, του οποίου την εμπιστοσύνη ζητά, τι ακριβώς είπαν οι δύο πλευρές. Τι είπε η Τρόικα, τι είπε ο Αντώνης ο Σαμαράς, τι ζήτησε η Τρόικα ή τι δεν ζήτησε, τι πρότεινε ο αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας. Ωραία. Γιατί τέτοια μυστικοπάθεια? Ένα λεπτό, θα σας πω το εξής. Αυτό μας αδικεί. Διότι πρέπει να Αυτό σας είναι πω, αλήθεια. Μας αδικεί, διότι, κύριε Λασκαράτε, ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης και εν δυνάμει πρωθυπουργός της χώρας, θα πρέπει να σας πω ότι θεώρησε ως υποχρέωσή του, και είναι υποχρέωσή του, να δει εκείνους οι οποίοι αυτή την ώρα, αν θέλετε, στην ουσία κυβερνούν, διότι δεν κυβερνάει η κυβέρνηση, δηλαδή την Τρόικα. Και έγινε η συνάντηση αυτή, πραγματοποιήθηκε η συνάντηση αυτή, όπου εκεί ο αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας παρουσίασε ακριβώς αυτά τα 7 βήματα, αυτή την επανεκκίνηση. Σε 50 λεπτά αποκλείεται να πρόλαβε να το πράξει αυτό, λοιπόν, κύριε Παπακώστα, θα μου επιτρέψετε. 3 από την Τρόικα, άλλοι 5 από το επιτελείο του κύριου Σαμαρά, 50 λεπτά δεν βγαίνει ο χρόνος. Θα σας πω, όχι, είπε τις γενικές αρχές και συζήτησε ότι πάνω σε αυτό το θέμα είναι επιβεβαιωμένες αυτές οι προτάσεις μας, διότι αν θα δείτε και τον Economist, αν θα δείτε και τις παρεμβάσεις ισχυρών παραγόντων από την Ευρώπη, έρχονται και προσχωρούν στις θέσεις και στην πολιτική πρόταση για την έξοδο από την κρίση που δημοσιοποίησε η Νέα Δημοκρατία με τον Αντώνη Σαμαρά. Αλλά εγώ θα σας πω κάτι. Θα σας πω ότι δεν υπάρχει καμία μυστικοπάθεια. Εκείνο το οποίο υπάρχει είναι μια υπεύθυνη στάση. Και μια κυβέρνηση, κύριε Λασκαράτε, η οποία υπολόγιζε να έχει μια αύξηση στα δημόσια έσοδά της της τάξης του 8,5% την τελευταία χρονιά και έχει τελικά μείωση της τάξης του 9,2%, ενώ το έλλειμμά της αυξήθηκε από πέρυσι κατά 14%, παρά τις θυσίες, πρωτοφανείς θυσίες του ελληνικού λαού, θα πρέπει να αλλάξει τακτική. Εμείς βγήκαμε με γενναιότητα και προτείναμε αυτά τα 7
βασικά σημεία. Αυτή την επανεκκίνηση. Επειδή όμως οι πολιτικοί πρέπει να επηρεάζουν και τις εξελίξεις, κυρία Παπακώστα, το γνωρίζετε πολύ καλύτερα, πρέπει και εμείς να είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε αν ο κύριος Σαμαράς, ως αξιόπιστος συνομιλητής της Τρόικας, κατάφερε να πείσει για την αποτελεσματικότητα των προτάσεων που είχε μόλις πριν από κάποιες ώρες παρουσιάσει. Γιατί αν δεν κατάφερε να το κάνει αυτό μιλώντας με την Τρόικα, με την τριμερή επιτροπή, ποιο το νόημα? Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, Ευρωπαϊκή Τράπεζα και Ευρωπαϊκή Ένωση. Κοιτάξτε να σας πω κάτι. Εμείς δεν παίρνουμε εντολές από την Τρόικα. Και εμείς δεν θα προσαρμόσουμε, αν θέλετε. Συζητούμε μαζί τους, συνδιαλεγόμεθα, αλλά ο κύριος Σαμαράς σήκωσε το τηλέφωνο, κύριε Λασκαράτε, και έκανε με δρυμή τόνο, το γνωρίζω πάρα πολύ καλά, παρατηρήσεις σχετικά, διαμαρτυρήθηκε εντόνως σχετικά με την παρέμβαση του κυρίου Όλι Ρεν, την οποία θεωρήσαμε ως ανίκιο παρέμβαση στα εσωτερικά της Ελλάδος. Διαμαρτυρήθηκε στους εταίρους μας και στα φιλικά προς τη Νέα Δημοκρατία κόμματα στην Ευρώπη του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, και αυτό δεν πέρασε έτσι. Πράγμα το οποίο δεν είδαμε να κάνει η κυβέρνηση, και αν το έκανε έτσι όπως το έκανε ήταν τόσο χλιαρό που δεν το αντιλήφθηκε κανείς. Σήκωσε το τηλέφωνο και ποιον πήρε ο κύριος Σαμαράς, κυρία Παπακώστα? Αυτά έχουν δημοσιοποιηθεί από τη Νέα Δημοκρατία, από το γραφείο τύπου, κύριε Λασκαράτε. Μίλησε με όλους τους ισχυρούς μας εταίρους στην Ευρώπη και είπε ότι είναι ανίκια η στάση του κυρίου Ρεν σε σχέση με την εμπλοκή του, διότι περί αυτού επρόκειτο να μας πιέσει, να εκβιάσει εντός ή εκτός εισαγωγικών την αξιωματική αντιπολίτευση να προσχωρήσει στο λάθος. Είπαμε λοιπόν ότι αυτές οι απόψεις του κυρίου Ρεν ή εκείνες οι απόψεις της Τρόικας, οι οποίες θέλουν την εμπλοκή στον τρόπο που εμείς θα βγούμε από την κρίση, είναι απαράδεκτες και ως τέτοιες απορρίπτονται συλλήβδιν. Και αυτό το έκανε ο κύριος Σαμαράς. Από εκεί και πέρα όμως, αυτό που έχει αξία και αυτό που έχει σημασία τώρα είναι επί της ουσίας. Αυτό ενδιαφέρει τον ελληνικό λαό, να μιλήσουμε με τη γλώσσα της Ελλάδος και όχι με τη γλώσσα των εντυπώσεων. Πάντως, για να το κλείσουμε... Ενδιαφέρει τον ελληνικό λαό, κύριε Λασκαράτε, να βγούμε από την κρίση με πλέον όσο το δυνατόν συντομότερα. Ξέρετε τι ακόμα λέει ο ελληνικός λαός, διαβάζοντας τις πληροφορίες που δημοσιεύει συχνά πυκνά ο τύπος, αλλά και το διαδίκτυο τελευταία? Εδώ η Νέα Δημοκρατία δεν μπορεί να βάλει τάξη στα του οίκου της. Δεν κατάφερε να ρυθμίσει τα δικά της οικονομικά. Διαβάζουμε για εργαζόμενους που είναι απλήρωτοι. Διαβάζουμε για λογαριασμούς της ΔΕΗ και του ΟΤΕ που δεν έχουν ακόμα διευθετηθεί. Για δάνεια τα οποία αν δεν ληφθούν το κόμμα θα αναγκαστεί να μετακομίσει και πάλι, γιατί θα αναγκαστεί να βγει από τα γραφεία που μόλις μετακόμισε. Πώς λοιπόν ένα κόμμα το οποίο έχει κάνει τόσο κακή διαχείριση των πόρων θα μπορέσει να διαχειριστεί την κατάσταση στη χώρα από εδώ και πέρα? Και δεν το λέει ο κόσμος μόνο για τη Νέα Δημοκρατία, να μην το εκλάβετε έτσι. Το λέει και για το ΠΑΣΟΚ και για τα υπόλοιπα κόμματα που έχουν χρέη. Αλλά τώρα με εσάς μιλάω, κύριε Παπακώστα. Κύριε Λασκαράτε, ακούστε. Τα οικονομικά των θεμάτων είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Είναι μια ολόκληρη συζήτηση από μόνη της, αν μου επιτρέψετε να σας πω. Και αντιλαμβάνεστε και ότι εν μέσω της δίνης της οικονομικής κρίσης αυτό επιδεινώνεται και επιτείνεται ακόμη περισσότερο το πρόβλημα και έχει και συνέπειες και στους εργαζόμενους και στα ίδια τα πολιτικά κόμματα σε σχέση με τον τρόπο που θα ανταποκριθούν στις υποχρεώσεις τις οποίες έχουν εκ των πραγμάτων. Και αν θέλετε να σας πάω και ένα βήμα παρακάτω, κάποια στιγμή σε αυτόν τον τόπο, ανάμεσα σε όλα τα άλλα θεσμικά που θέλουμε ζητήματα να προωθήσουμε και να αλλάξουμε, κύριε Λασκαράτε, θα πρέπει να δούμε και το θέμα της χρηματοδότησης των κομμάτων με διαφανείς διαδικασίες, όπως γίνεται στην Ευρώπη, όπως γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, ονομαστικά, και στη συνέχεια όταν το κόμμα το οποίο έρχεται στην εξουσία και έχει λάβει τέτοιες ονομαστικές χορηγίες, να μπορεί ο πολίτης να συγκρίνει, να δει αν ο κύριος Λασκαράτος ή η κυρία Παπακώστα, που βοήθησαν στη χρηματοδότηση της Νέας Δημοκρατίας, για παράδειγμα, μιας και μιλάμε για το δικό μου κόμμα, πήραν δουλειές του δημοσίου αθέμητα, πήραν δημόσιες, τέλος πάντων, δημόσια ευεργετήματα από το κράτος και είναι κρατικοδίαιτοι και γι' αυτό το λόγο συνέβαλαν ή δεν συνέβαλαν στην οικονομική διοίκηση του κόμματος. Αυτά πρέπει να δούμε, κύριε Λασκαράτε. Όλα τα άλλα, ξέρετε, είναι συνωμοσιολογία, είναι παραφιλολογία. Όχι, είναι και πραγματικότητα. Είναι και πραγματικότητα των κομμάτων και τα χρέη που συνεχίζουν να υπάρχουν και που μπορεί να μεγεθύνονται, να αυξάνονται, είναι μια πραγματικότητα. Είναι μια πραγματικότητα, μόνο που θα πρέπει να πάμε στον πυρήνα και στην καρδιά του προβλήματος, που είναι πώς θα εξυγχρονίσουμε. Δεν θα πάμε όλοι μαζί, ας πάνε και κάπου τα κόμματα μόνα τους. Να πάνε και τα κόμματα αν μόνα μαζί τους. τα φάγαμε, όπως λέει η κυβέρνηση του δημοσίου, των κομμάτων σίγουρα δεν τα φάγαμε όλοι μαζί. Πώς να το κάνουμε? Τα κόμματα πρέπει να σας πω ότι είναι οι πυλώνες της δημοκρατίας και θα πρέπει και αυτά να εξηγιανθούν. Αυτό
προσπαθεί ο Αντώνης ο Σαμαράς. Πρέπει να σας πω με μια σφιχτή οικονομική πολιτική και διαχείριση που κάνει στο κόμμα, όπως το βλέπω εγώ. Και από εκεί και πέρα νομίζω ότι θα πρέπει να βάλουμε και τις βάσεις για ένα άλλο θεσμικό μοντέλο με το οποίο πρέπει να λειτουργούν τα κόμματα του 21ου αιώνα στην Ελλάδα. Κυρία Παπακώστα, κάποια στιγμή που θα έχουμε την δυνατότητα, γιατί σήμερα η επικαιρότητα μας πήγε αλλού τη συζήτηση, θα ήθελα να ασχοληθούμε και με τα θέματα των γυναικών που με πολύ προσοχή τα κοιτάτε στον δικό σας τομέα και ενδεχομένως κάποια στιγμή και από εδώ, από το ραδιοθάλαμο του Αντένα, να κάνουμε μια εκπομπή πάνω ακριβώς σε αυτά τα θέματα των γυναικών, γιατί ξέρετε κάποτε ήταν περισσότερα από τις υπόλοιπες κοινωνίες, τώρα αποτελούν ένα κομμάτι των προβλημάτων και οι νέοι έχουν πολύ μεγάλα προβλήματα και οι μεγαλύτεροι ηλικιακές ομάδες έχουν εξίσου μεγάλα προβλήματα, όμως δεν πάβει ορισμένες κατηγορίες να είναι πιο ευαίσθητες. Σας ευχαριστώ θερμά. Ήταν η κυρία Κατερίνα Παπακώστα, γραμματέας γυναικείων θεμάτων της Νέας Δημοκρατίας.